Ορθόδοξες διαδρομές. Ένα ταξίδι στον κόσμο της αγάπης των Αγίων και της Ορθοδόξου πίστεώς μας. Μια εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει ο δημοσιογράφος Δημήτρης Τρουμπάκος. Φίλοι ακροατές, ακούτε την εκπομπή Ορθόδοξες Διαδρομές στο διαδικτυακό ραδιόφωνο της Πεμπτουσίας. Έχουμε την ιδιαίτερη χαρά να έχουμε καλεσμένη σήμερα στην εκπομπή μας την κυρία Αντωνία Εσνεπίδη, ανιψιά του Αγίου Παϊσίου. Κυρία Εσνεπίδη, καλημέρα σας και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι κάνετε? Καλημέρα, δόξα τω Θεώ. Εσείς τι κάνετε? Καλά, δόξα τω Θεώ και εμείς. Στα Γιάννενα σας βρίσκουμε, έτσι? Ναι, ναι. Θέλουμε στην εκπομπή σήμερα στις Ορθόδοξες Διαδρομές να μιλήσουμε και να πούμε αρκετά πράγματα, βιωματικά κυρίως από εσάς, για τον θείο σας, τον Άγιο Παΐσιο, έναν σύγχρονο Άγιο της Εκκλησίας μας, ο οποίος έχει προσφέρει και προσφέρει ακόμα πολλά, σύμφωνα με αυτά που γνωρίζουμε και από την οσιακή βιωτή του, αλλά και μετά και την κοίμησή του, κυρία Εσνεπίδη. Θέλουμε να μάθουμε πράγματα, αφού ο πατέρας σας ήταν αδερφός του Αγίου Παΐσιου, έτσι δεν είναι? Ναι, ο πατέρας μου ήταν ο Ραφαήλ. Ο Ραφαήλ. Ο τρίτος κατά σειρά. Ο τρίτος. Να ξεκινήσουμε να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή για να πούμε ότι γεννήθηκε στις 25 Ιουλίου Άγιος Παΐσιος του 1924 στα Φάρασα της Καπαδοκίας. Σωστά. Και ήταν ο γιος της Ευλαμπίας Εσνεπίδη και του προδρόμου, έτσι δεν είναι? Ναι, τη γιαγιά τον λέγανε Ευλογία στα Φάρασα. Όταν ήρθαν στην Κόντσα μετά την φωνάζανε Ευλαμπία. Το όνομά της ήταν Ευλογία. Είχε άλλα αδέλφια ο Άγιος Παΐσιος? Βέβαια, στα Φάρασα ήδη είχαν χάσει 2 κορίτσια πριν γεννηθούν τα άλλα τα οποία ζήσαν μετά, την Κατερίνα και τη Σωτηρία. Είχαν χάσει 2 κορίτσια και τότε ο Άγιος Αρσένιος λέει στη γιαγιά, το κορίτσι που θα γεννηθεί θα το βγάλουμε ζωή για να ζήσουν όλα τα παιδιά από εκεί και πέρα. Και όντως μετά έγινε η ζωή, η Μαρία, ο Ραφαήλ ο πατέρας μου, η Αμαλία, ο Χαράλαμπος, ο Αρσένιος, ο Πάτερ Παΐσιος, ο οποίος 40 ημερών ήταν τότε που έφυγαν με την ανταλλαγή για το ταξίδι του στην Ελλάδα. Βαφτίστηκε εκεί, έτσι, στα Φάρασα? Ναι, πριν φύγουν για το μεγάλο ταξίδι, ο Άγιος Αρσένιος είχε μεριμνήσει να βαπτιστούν όλα τα βάπτιστα παιδάκια, γιατί ήταν μεγάλο το ταξίδι, μπορεί κάποιον να χανόταν στον δρόμο και να μην φύγουν αβάπτιστα τα παιδιά. Έτσι τα είχαν βαπτίσει όλα. Και ήθελε και ήθελε να δώσει και το όνομά του, όπως έλεγε στη γιαγιά στη Χατζηχριστίνα, θα δώσω κι εγώ ένα όνομα το δικό μου, να μείνει να έχω κι εγώ ένα καλόγιο στο πόδι μου. Εσύ έχεις τόσα παιδιά, της λέει. Και τους έδωσε όνομα. Γιατί αυτοί θέλουν να βγάλουν τον Χρήστο, που ήταν ο προπάπος του. Και του έδωσε το όνομα το δικό του, Αρσένιος. Για να αφήσει ένα καλόγερο στο πόδι του, όπως είχε πει. Ναι. Και όπως έγινε δηλαδή, έτσι ό,τι είπε ο Άγιος Αρσένιος έγινε με τον Άγιο Παΐσιο. Και μετέπειτα ήρθαν στον Πειραιά, έφυγαν. Ναι, είχαν φύγει από ό,τι έλεγε ο πατέρας μου με το καράβι το Αρχιπέλαγος. Μεγάλο ταξίδι, πολλές ταλαιπωρίες. Δεν ήταν και εύκολο το ταξίδι τους, με καμήλες μεταφέρουν τα πράγματά τους, αυτά. Στο καράβι πολύ δύσκολο, μεγάλο ταξίδι και αυτό. Και εκεί πέρα πρώτη φορά ακούσαμε να βρίζουν και οι στρατιώτες στην Παναγία. Βέβαια, εκεί ήταν κάτι αδιανόητο στα Φάρασα και στην Καπαδοκία. Να βρίζουν, να κάνουν ουρανόχτες, δεν βρίζουν, αλλά πιστεύω δηλαδή ότι όταν ήρθαν στην Ελλάδα αυτό τους έκανε μεγάλη εντύπωση. Και μάλιστα είπε η γιαγιά σας καλύτερα να γυρίσουμε πίσω. Ναι, λέει, επειδή πήγαμε να πάμε σε ένα χριστιανικό κράτος, στην πατρίδα μας, στην Ελλάδα, και να ακούμε σχέσεις, κάπως το θεώρησαν πολύ μεγάλη προσβολή αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Ήρθαν μετά νομίζω στον Πειραιά, έτσι. Στον Πειραιά, μείναν κανένα μήνα εκεί και εκεί πολύ δύσκολα τα περνούσαν. Βέβαια δεν ήταν και εύκολο, γιατί και η Ελλάδα βρισκόταν σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση τότε. Δεν είχε τους πόρους να θρέψει και τους πρόσφυγες. Το 1924 έγιναν αυτά, με την ανταλλαγή πληθυσμών. Ναι, μείνανε εκεί στον Πειραιά. Και θυμάμαι, έλεγε ένα γεγονός ο πατέρας μου, ότι κάποτε, βέβαια δεν είναι ωραία να ακούγονται, αλλά αυτά είναι μια πραγματικότητα. Εκεί που μαγειρεύανε, φαντάρι, κάναν στα καζάνια φαγητό, είδε μια κίνηση κάπως περίεργη. Και ο παππούς ήταν ο πρόεδρος τότε και ήταν υπεύθυνος και για τους φαρασιώτες που έφεραν εδώ στην Ελλάδα.
και κάτι δεν του άρεσε. Και εκεί που βάλουν τα σισίτια, τα καζάνια για να τους σερβίρουν το φαγητό, σταματάει ο παππούς και τους λέει: δεν θα δώσετε καθόλου φαγητό σε κανένα, δεν θα μοιράσετε. Φέρτε εδώ πέρα ένα σκυλί. Φέρνουν ένα σκυλί εκεί πέρα που επέμεινε και ήταν και, μπορώ να πω, πολύ έτσι, όχι αυστηρός, αλλά έξυπνος. Ναι. Πολύ. Και λέει: φέρτε εδώ πέρα ένα σκυλί. Του βάζουν ένα σκυλί εκεί πέρα και του βάζουν να φάει από το φαγητό που θα σερβίραν και το σκύλι ψόφισε. Μετά πετάξαν και αδειάσαν όλα τα καζάνια. Τώρα δεν είναι ωραίο αυτό, ούτε το τιμά είναι πατρίδα μας, αλλά η ανέχεια ίσως και αυτή των ανθρώπων τους ανάγκαζε να, όχι το δυνατόν, δηλαδή λιγότερους να έχουν να θρέψουν, δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω αυτό. Σας το διηγήθηκε ο πατέρας σας αυτό, έτσι? Ναι, μου το έλεγε ο πατέρας μου αυτό. Ο αδερφός του Αγίου Παϊσίου, ο Ραφαήλ. Ο Ραφαήλ. Λιγόταν αυτό το γεγονός, ήταν τότε 7 χρονών. Μαζί με τα άλλα αδέρφια. Μα πόσοι ήρθαν από την Μικρά Ασία? Ο πατέρας σας, ο Άγιος Παΐσιος? 6 ήρθαν, 6. Και στην Κόνιτσα γεννήθηκε μετά ο Λουκάς και η Χριστίνα. Ο Λουκάς και η Χριστίνα γεννηθήκαν στην Κόνιτσα μετά. Ναι. Μετά τον Πειραιά πήγαν στην... Και κάτι άλλο ήθελα να πω στον Πειραιά πάλι, και αυτό που τους πάρα πολύ τους στενοχώρησε, τους ανθρώπους. Κουρέψαν τις γυναίκες, βέβαια θέλουν και αυτοί να τους απολυμάνουν, να μην πωλήσουν ψήλες και τέτοια. Δηλαδή η μεταχείρισή τους δεν ήταν η σωστή. Η σωστή και η πρέπουσα. Αλλά αυτά βέβαια σε τέτοιες καταστάσεις δεν ξέρω πώς το σας τα έλεγε με πόνο καρδιάς ο πατέρας σας, τα διηγούνταν αυτά? Βέβαια, δεν ήταν ό,τι καλύτερο. Δεν ήταν, με στενοχώρια. Δεν ήταν ό,τι καλύτερο. Μετά φύγανε από τον Πειραιά, περάσαν από Πλαταριά, πήγανε η Γομνίτσα και μείνανε στην Κέρκυρα, στο Κάστρο. Όπου εκεί πέρα απεβίωσε και ο Άγιος Αρσένιος, ο οποίος τους ακολουθούσε σε όλο το ταξίδι. Ήταν ο ιερέας στο χωριό, στα παράσταση. Ήταν μαζί τους, έτσι? Ήταν μαζί τους όλο το ταξίδι και τους είπε: εγώ όταν φτάσουμε στην Ελλάδα σε 30 μέρες θα πεθάνω, τους λέει, σε ένα νησί. Και όντως έτσι έγινε. Κοιμήθηκε στην Κέρκυρα. Όπου εκεί πέρα ήταν και ο τάφος του. Και μετά αργότερα έκανε την ανοικομετή των Λειψάνων του Άγιος Παΐσιος. Μάλιστα. Και μετά ανέβηκαν η Γουμενίτσα και στην Κόνιτσα, το τελευταίο τους? Από την Κέρκυρα μετά, 15 οικογένειες Παρασιωτών ήρθαν στην Κόνιτσα. Όταν ήρθαν στην Κόνιτσα, ήδη είχαν έρθει άλλες 30 οικογένειες από το Μυστή, μια άλλη επαρχία, ένα άλλο χωριό της επαρχίας Νίγδη. Ήδη είχαν εγκατασταθεί στην κάτω Κόνιτσα, η οποία τότε δεν ήταν τίποτε. Ούτε χωράφια είχαν, ήταν χέρσα η γη. Ο κάμπος ήταν χέρσα, δεν ήταν καλλιεργήσιμος. Και τους δώσανε και σε αυτούς να μείνουν κάτω στην Κατοκόνιτσα. Η δική μας οικογένεια, δεν ξέρω, ίσως ήταν πιο πολλά άτομα, ήταν 9 άτομα και με τη γιαγιά. Μείναν σε ένα τουρκικό σπίτι, ανταλλάξιμο, στο κέντρο περίπου της Κόνιτσας, όπου είναι εκεί το πατρικό. Και μια άλλη οικογένεια πάλι, του Κορτσινόγλου, ο οποίος Κορτσινόγλου ήταν και ψάλτης του Αγίου Αρσενίου. Μείναν και αυτοί εκεί κοντά σε εμάς. Στο σπίτι αυτό λοιπόν έμειναν πόσοι άνθρωποι? Στο σπίτι στην αρχή έμεινε η γιαγιά η Χατζη Χριστίνα, ο παππούς η γιαγιά, τα 6 τα παιδιά και μετά γεννήθηκε και η Χριστίνα και ο Λουκάς που γεννήθηκαν στην Κόνιτσα και μένουν μέχρι τελευταία στο σπίτι. Όλοι μαζί, έτσι? Όλοι μαζί και από επάνω μένανε οι άνθρωποι, κάτω είχαν τα ζωντανά τους στο υπόγειο, τις κατσίκες, τους σκότους, όπως θυμάμαι, γιατί και εμείς εκεί γεννηθήκαμε στο σπίτι. Θα θυμάστε αυτά που είχαν? Ναι, γιατί όταν παντρεύτηκε ο πατέρας μου πήρε ένα δωμάτιο και έμειναν εκεί η οικογένειά του. Πάλι όταν παντρεύτηκε ο πατέρας σας μένετε όλοι μαζί? Ναι. Όλοι μαζί, έτσι? Όλοι μαζί. Δηλαδή, και ένα δωμάτιο είχε ο πατέρας μου, ένα άλλο δωμάτιο είχε ο αδελφός του ο Λάμπρος, οι αδελφές του είχαν παντρευτεί στην Κατοκόνιτσα και μέναν στην Κατοκόνιτσα. Θυμάστε τον Άγιο Παΐσιο εσείς? Εγώ μικρή τον θυμάμαι. Τότε που είχε έρθει για να μείνει στην Κόνιτσα για να κάνει στο Στόμιο τότε. Το μοναστήρι. Το μοναστήρι. Τον θυμάστε όμως που ερχότανε? Τον θυμάμαι, ερχότανε συνέχεια στο σπίτι. Και ερχόταν πάρα πολλοί κόσμος, θυμάμαι, στην αυλή εκεί μαζευότανε κόσμος να τον δούνε, να τον συμβολευτούνε.
Πόσο ετών είσαστε, κυρία Συνεπίδη, τότε? Εγώ τότε ήμουνα 5,5-6 χρονών. 6 χρονών. Και γύρω, μικρή. Ναι. Το θυμάμαι. Και ερχόταν εκεί όταν ήταν στο στόμιο και έφτιαχνε. Ναι, εγώ έτσι τον θυμάμαι. Τον θυμάμαι. Τι θυμάστε από το θείο σας, τον Άγιο Παΐσιο? Τι θυμάστε από το πρόσωπό του, αν θυμάστε κάτι? Τότε μικρή θυμάμαι έναν λεπτό, καλόγερο, ευκίνητο πάρα πολύ. Γρήγορο. Και γρήγορο, έτσι ασύπταστος, μπορούμε να πούμε. Που πήγαινε, έρχονταν, συχνά ερχόταν στο σπίτι, ανεβοκατέβαινε, που έκανε τις διάφορες δουλειές του για το στόμιο. Τι έλεγε στην μητέρα σας, στον αδερφό του, τον πατέρα σας, τον Ραφαήλ, τι έλεγε? Τι σας έλεγαν μετά, τι διηγούνταν? Θέλω να μάθουμε μερικά πράγματα. Τι έλεγαν οι δικοί μου, γιατί εγώ έζησα αρκετά χρόνια στην Κόντσα και τώρα τελευταία ήρθα στα Γιάννη και έζησα αρκετά χρόνια με τους δικούς μου και με τη Χριστίνα και με τον Λουκά. Ζήσαμε αρκετά χρόνια μαζί. Δηλαδή κοντά τα σπίτια μας και είχαμε πολύ καλές επαφές. Βέβαια. Ο θείος σας, θέλω να πω, μαζί με την οικογένεια που έμεναν πριν ακόμα, ήταν ξυλουργός, αν δεν κάνω λάθος, έτσι δεν είναι? Ήταν ξυλουργός, ναι, ήθελε να κάνει το επάγγελμα του Χριστού. Είναι και αυτός ξυλουργός. Παράλληλα όμως βοήθησε και πάρα πολύ όταν είχαν φύγει ο πατέρας μου και ο θείος μου, ο Λάμπρος, είχαν πάει και είχαν καταταχθεί στο στρατό και στο στρατό ήταν τόσα χρόνια που πολεμούσανε και μετά και με τους αντάρτες. Βοήθησε πάρα πολύ και στα χωράφια. Και έλεγε η μάνα μου, πολλές φορές πηγαίναμε κάτω, λέει, και αυτός, παρόλο που θερίζαμε, αυτός περπατούσε ξυπόλυτος, λέει. Ξυπόλυτος. Ο πατέρας σας τι έλεγε? Για τις δουλειές που έκανε τότε, τι έλεγε ο πατέρας σας, ο Ραφαήλ, για τον αδερφό του, τον Άγιο Παΐσιο? Ήταν φαντάζος τότε ο πατέρας μου, ήταν στο αυτό. Ήταν φαντάζος. Και δούλευε. Κοιτούσε πώς να βοηθήσει την οικογένεια. Οικονομικά. Ήταν αγαπημένοι όλοι τα αδέρφια, έτσι δεν είναι? Και πάντα του συμβούλευε ο Άγιος Παΐσιος. Βέβαια λέγανε ότι ο πατέρας μου πολλές φορές τον μάλλον που ήταν πάρα πολύ έτσι θρήσκος και όλο στην εκκλησία πήγαινε και έκανε έρευνα και ήθελε να σπουδάσει. Τον ήθελε να σπουδάσει. Α, του έλεγε να σπουδάσει και να αφήσει λίγο τα εκκλησιαστικά. Ναι, κάπως έτσι, δηλαδή από ότι... Ναι. Αλλά όμως αυτός είχε τη δική του την κλίση και αυτήν ακολούθησε και αυτήν έπρεπε να ακολουθήσει. Όταν έστειλε τη φωτογραφία εκεί στους δικούς σας από το Άγιο Όρος για τη Ρασοευχή. Όσες φορές τη διαβάζω πραγματικά συγκινούμε. Και εγώ μεγάλη την είδα αυτή, δεν ήξερα τότε. Είχα πει και εγώ, μετά σπούδαζα, έκανα. Εμένα με έκανε εντύπωση που άκουγα από πολλούς πονητσιώτες εκεί και γείτονους πόσο τον αγαπούσαν και πόσο τη γνώμη του, μετρούσε πάρα πολύ η γνώμη του. Η γνώμη του. Δηλαδή πήγαινε και του συμβολευότανε. Είχε και χιούμορ πάρα πολύ και έλεγε μια φορά και μας το λέγανε και μια γειτόνισσα. Δεν μωρέ Αρσένιο, του λέει, κάθε μέρα τρέχεις πάνω κάτω, κάτσε να σου κάνω έναν καφέ. Αχ, μωρέ, λέει, εγώ έχω τραχανά απλωμένο. Και έλεγε αυτή, ωραία, λέει, κάνει και ο καλόγερος τραχανά. Και το λέγαμε μετά, ναι, και το παίρναν μετά εκεί που καθόταν και το συζητούσαν και το σχολιάζαν έτσι όμορφα. Είχε χιούμορ, δηλαδή, απαντούσε πάντα. Χιούμορ. Και πάντα με το χαμόγελο. Ναι. Πάντα με το χαμόγελο. Και ένα άλλο περιστατικό που μου έλεγε η Χριστίνα, που έχουμε μικρούλα τότε, γερνούσε από το σχολείο και εκεί στο σπίτι απ' έξω έχουμε ένα μάρμαρο. Ναι. Και εγώ χαρούμενη είχα μάθει ένα τραγουδάκι στο σχολείο, μέσα στην πρασινάδα, μέσα στην ομορφιά. Το μικρό μου σπίτι μοιάζει ζωγραφιά. Και ερχόμουν χαρούμενη στην κατηφόρα και τραγουδούσα αυτό. Και με ακούω ο πατέρ Παΐσιος και λέει, έλα μωρέ Αντωνία, λέει, πες το πάλι, τι ωραίο τραγουδάκι έμαθες. Το λέω κάποια στιγμή, ξαναπες το πάλι. Και μετά αρχίζω εγώ, ποιος σου είπε, κούκλα μου, ποιος είναι αυτός? Ήταν κάποιος σουξέ τότε. Ναι. Και όχι αυτό, το άλλο, εγώ πάλι αυτό. Αχ, και λέει, καημένη Ελλάδα, πώς θα ζήσει με αυτά τα παιδιά σου. Αυτό μου το έλεγα συνέχεια. Η θεία μου και με πήρε και εγώ εκνευριζόμουν βέβαια. Η αδερφή του, η θεία σας, έτσι? Ναι, η Χριστίνα. Η Χριστίνα. Χριστίνα που ήταν δίπλα, μετά όταν έκανε ο πατέρας μου το σπίτι δίπλα, ήμασταν δίπλα το ένα σπίτι στο άλλο. Τι έτρωγε ο θείος σας, ο Άγιος Παΐσιος? Και ακόμα και εκεί σπίτι, τι σας έλεγαν οι γονείς σας, τι έτρωγε? Ότι κρατούσε πάρα πολύ αυστηρή νηστεία.
Καλά, όλη η οικογένεια κρατούσε. Όλη η οικογένεια. Δηλαδή, εγώ και ο πατέρας μου στην οικογένειά του, μετά που έκανε αυτό, Τετάρτες, Παρασκευές, Σαρακοστές την κρατούσαν όλη την. Και η μητέρα σας, έτσι, επίσης? Και η μητέρα μου πάρα πολύ. Τώρα εμείς τελείως διαφορετικά. Εμείς έχουμε αλλάξει. Έχουμε αλλάξει δυστυχώς πάρα πολύ. Και η γιαγιά και ο παππούς ήταν άνθρωποι έτσι ευλαβείς που έκαναν νηστεία, έκαναν μετάνοιες. Ναι. Ο πατέρας και η μητέρα του Αγίου Παϊσίου, οι παππούδες σας? Ναι, ήταν πολύ θρησκευόμενοι. Και από ό,τι διάβαζα στον βίο του Αγίου Αρσενίου που είχε γράψει ο Πάτερ Πρίσιος τότε, έγραφε πόσο ευσεβής λαός ήταν ο Παρασιώτης. Και αυτό και δεν ήταν τυχαίο το τι έφεραν μόνο από τη φάρση της Καππαδοκίας όταν ήταν οι εικόνες των Αγίων. Αυτή ήταν όλη τους κληρονομιά και περιουσία που φέρανε. Εκεί στην Κόνιτσα είχε, διαβάζουμε κι εμείς, αλλά και εσείς θα τα έχετε ακούσει αφού ξέρετε πολλές μαρτυρίες, βοηθούσε τον κόσμο, πήγαινε στην εκκλησία, έκανε μετάνοιες πριν ακόμα, μικρός που ήταν ως ξυλουργός. Ναι, μάλιστα έφτιαχνε διάφορα έπιπλα ή οτιδήποτε άλλο και δεν έπαιρνε χρήματα από τον κόσμο. Δεν έπαιρνε χρήματα γιατί ο κόσμος φτωχός είναι. Όταν έκανε και τίποτε νεκροφόρες, που έχουν το χάλι τους, λέει, να έχουμε να πληρώνουν και από πάνω. Έκανε πάρα πολλά έτσι. Πολλές φιλανθρωπίες. Πήγαινε κρυφά φαγητά, τρόφιμα σε ανθρώπους που δεν είχαν ή έδινε χρήματα. Αυτά δηλαδή τα λέγανε και άνθρωποι κονιτσιώτες. Σε δύσκολη εποχή, έτσι. Σε δύσκολη και παρόλο που δεν είχαν και τότε. Και η γιαγιά θυμάμαι είχαν δυο-τρεις κατσίκες είχαν από κάτω, αργότερα είχαν κάτι γελάδια, κάτι αυτό. Δηλαδή, και όταν είχαν πήγαιναν λίγο γάλα θα δώσουν σε κάποιον που δεν έχει. Στα χωράφια που καλλιεργούσαν, γυρνούσαν από το χωράφι, κάτι θα δώσουν σε κάποιον γείτονα που δεν είχε. Και αυτό θυμάμαι και η μάνα μου το τηρούσε αυτό πάντοτε. Και η μητέρα σας, όταν είχαν κάτι χωράφια και καλλιεργούσαν, πάντοτε γυρνώντας κάτι θα έδινε σε κάποια, λίγα λαχανικά, λίγο καλαμπόκι, λίγο αυτό. Ό,τι είχαν σε ανθρώπους που δεν είχαν πρόσβαση σε τέτοια πράγματα. Εκεί στην οικογένεια όλα αυτή, τα αδέρφια του και τα νύψια του και αυτά, προσπαθούσατε να του μοιάσετε λίγο στις πράξεις του? Γινόταν αυτό? Θα σας πω, δεν είχαμε καταλάβει, εγώ προσωπικά, δεν είχα καταλάβει τελείως τι μας γίνεται. Ξέραμε ότι έχουμε τον καλόγερο, το ξέρουμε αυτό και μας λέγαν πάντοτε για τον καλόγερο, μας μιλούσαν. Με τα καλύτερα λόγια. Με τα καλύτερα λόγια βέβαια, ακούγαμε από τον κόσμο, αλλά όταν είχε φύγει μετά από την Κόνιτσα και δεν ξαναγύρισε βέβαια, εμένα μου είχε δοθεί κάνα 2 φορές η ευκαιρία να πάω στην Αθήνα όταν φοιτούσα, σπούδαζα τότε, να πάω στο Κοροπή να τον δω. Ναι. Γιατί πήγαινε σε ένα μοναστήρι, είχε δει σε ένα μοναστήρι τότε. Και όμως δεν πήγα. Δεν ήξερα να κυκλοφορώ, μια το άλλο, δεν πήγα. Μετά στη Σουρωτή είχα πάει κάνα 2 φορές να τον δω με τα παιδιά μου. Πριν κοιμηθεί, πριν πεθάνει, είχατε πάει? Πριν κοιμηθεί. Θέλω να μείνουμε λίγο εκεί στην Κόνιτσα, κυρία Ζνεπίδη, και να μου πείτε μερικά πράγματα. Είχαμε μάθει, γιατί είχα και εγώ αξιώθηκα να γνωρίσω και τη μητέρα σας, έτσι, και να μιλήσω μαζί της πριν από κάποια χρόνια, πριν κοιμηθεί και η μητέρα σας. Και μου είχε πει, και είσαστε και εσύ εκεί παρούσα στο σπίτι. Ναι. Ανέβαινε πάνω στο βουνό στην Κόνιτσα στο μοναστήρι, το οποίο είναι με τα πόδια 1,5 ώρα, αν δεν κάνω λάθος, 2 ώρες. Βέβαια, δεν είναι και εύκολο. Και τότε ήταν το παλιό το μονοπάτι, δεν ήταν το δρόμος όπως είναι τώρα. Το παλιό, αλλά το έκανε 3-4 φορές την ημέρα, αν δεν κάνω λάθος. 2-3 φορές την ημέρα. Ναι, και κουβαλούσε και στον νόμο, από ό,τι λέγανε και άλλοι κονιτσιώτες, τα μάρμαρα αυτά να πάνε ή με τα ζώα, να πάνε για να φτιάξουν το μοναστήρι. Πάρα πολύ κουράστηκε και δούλεψε, αλλά. Του είχε τάμα στην Παναγία. Να φτιάξει το μοναστήρι της Παναγίας. Τότε, όταν ήταν φαντάρος, λένε, άμα με αξιώσεις, άμα δεν σκοτωθώ, να φτιάξω το μοναστήρι. Και όντως έτσι έγινε. Και πάρα πολλοί κόσμος βοήθησε τότε, κονιτσιώτες, όταν κατάλαβαν ότι στην αρχή κάπου τις συνασχετούσαν. Αλλά μετά όταν τον έβλεπαν να πηγαίνει μόνος, να κουβαλάει, να κάνει, το φιλότιμο μετά των ανθρώπων τους παρακίνησε όλους να πάνε να βοηθήσουν. Όσοι μπορούσαν. Άλλοι, οι γυναίκες πηγαίνανε να μαγειρέψουν, οι άντρες να κουβαλάνε υλικά. Τον βοήθησαν να φτιάξει το μοναστήρι στο Στόμι. Ναι. Και βέβαια ο καημός του ήταν. Ήθελε το μοναστήρι να είναι μοναστήρι, να μην είναι όπως πηγαίνονταν παλιά, να πηγαίνουν για πανηγύρια, να γλεντάνε, να κάνουν αράνων, και όταν ήταν η λειτουργία να κοιμούνται γιατί ξαγρυπνούσαν στα πανηγύρια.
Ήθελε να έχει μέσα τους μοναχούς, να είναι και να πηγαίνει. Να πας στο μοναστήρι, να πας να προσευχηθείς. Να πας να γλεντήσεις. Γιατί αυτό γινόταν. Το έλεγε αυτό, το έλεγε. Το έλεγε και μάλλον πάρα πολύ και τους κονιτιώτες και πολλοί μάλιστα δεν συνασχετούσαν γιατί τους χαλούσε και τη σειρά που είχαν. Άλλοι πηγαίναν και καθόταν εκεί πάνω στο μοναστήρι και τρώγανε και δεν σεβόταν και Παρασκευές και Τετάρτες. Κάποια φορά κάποιοι είχαν πιάσει κάτι ψάρια, πέστροφε στο ναό και όταν πήγαινε πάνω και τους είδε να τηγανίζουν ψάρια Παρασκευή, τα παίρνει τα ψάρια και τα πετάει μαζί το τηγάνι κάτω. Ήταν αυστηρός και δίκαιος όμως. Ναι. Βέβαια έπρεπε να το καταλάβουν αυτό. Οι πιο πολλοί το κατάλαβαν, να πάνε μερικοί. Δεν συνασχετούσαν. Ήθελε τάξη να υπάρχει στο μοναστήρι, ήθελε η τάξη να υπάρχει. Τάξη και σεβασμό. Μάθαμε, είχαμε και μαρτυρίες που κάναμε εκεί κάποια στιγμή το ρεπορτάζ στο Στόμιο ότι ανέβαινε και κάποια στιγμή συνάντησε και μια αρκούδα και της είπε να κάνει στην άκρη. Αυτά ίσχυαν, σας τα έχουν πει και εσάς, έτσι δεν είναι? Ναι. Αυτές τις μαρτυρίες. Αρκούδα με διάφορα ζώα. Ο άνθρωπος είχε φτάσει σε ένα σημείο να έχουν εξοικειωθεί, αλλά και τα ζώα ακόμη να έχουν ένα σέβας, μπορούμε να πούμε. Τι σας έχουν πει εσάς, τι θυμάστε? Ναι, ό,τι εγώ έχετε ακούσει κι εσείς. Τα ίδια που συνάντησε στον δρόμο την αρκούδα. Με την αρκούδα και διάφορα άλλα γεγονότα τα οποία έχουν καταγραφεί. Στο σπίτι τώρα ανεβαίνει κόσμος να το δει και να προσκυνήσει το πατρικό του σπίτι? Βέβαια, εντάξει, τώρα λόγω καραντίνας το έχουμε. Ναι, όχι, γενικώς υπήρχε κόσμος. Αλλά γενικά ανέβαινε πάρα πολλοί κόσμος, ερχότανε από όλη την Ελλάδα. Μπορώ να πω και από το εξωτερικό. Πολλοί οι οποίοι είχαν κάποια σχέση, είχαν διαβάσει κάτι με τον Άγιο, άλλοι από περιέργεια. Ερχόντουσαν στο σπίτι και παράλληλα πηγαίνουν και στην Ιερά Μονή στο Μείο. Είχε πολλή κίνηση. Βέβαια τώρα το κλείσαμε λόγω καραντίνας. Ναι, σωστά. Τι σας έλεγε ο κόσμος όταν είσαστε εκεί εσείς, κυρία Σνεπίδη? Ο κόσμος, οι πιο πολλοί ερχόταν με πολύ σεβασμό και στο σπίτι. Αυτό μου έκανε εντύπωση. Βέβαια ξεχώριζαν οι Ρώσοι, οι οποίοι πάντα την ερχόντουσαν, βγάζαν και τα παπούτσια και μπαίνουν μέσα. Ναι. Πράγμα το οποίο κανένας από εμάς δεν έκανε. Έβγαζαν τα παπούτσια τους, για να πω. Βγάζαν τα παπούτσια και ερχόντουσαν μέσα. Τον είχαν σε μεγάλη ευλάβεια. Συναντήσατε κόσμο που να έκλαιγε και όλος που ερχόταν στο σπίτι? Ναι. Πολλοί ήθελαν να καθίσουν, να προσευχηθούν, να καθίσουν λιγάκι έτσι στο σπίτι να δουν διάφορα τα αντικείμενα που υπάρχουν. Τι υπάρχει μέσα στο σπίτι? Άλλοι από περιέργεια. Ναι. Άλλοι ήθελαν να βρουν κάτι να αγοράσουν, πράγμα το οποίο δεν υπήρχε ούτε ποτέ είχαμε κάνει κάτι τέτοιο για να πουλάμε. Τι έχει μέσα το σπίτι, τι υπάρχουν, τι πράγματα του Αγίου υπάρχουν? Αλλά και της οικογένειας σας επίσης. Ναι, όσον αφορά από την οικογένεια υπάρχουν διάφορα. Πρώτον οι εικόνες που είχαν φέρει από τα Φάρασα και τις εικόνες τις οποίες είχε η γιαγιά η Χριστίνα από το Ιεροσόλυμα. Είχε φέρει και υπάρχουν αυτές. Υπάρχουν μερικά με τα σκεύη και κάτι κελιά, στροσίδια που έχουν απομείνει. Από τον Άγιο έχουμε τα χειρόγραφά του, έχουμε τα βιβλία που διάβαζε, είχε τους βίους των Αγίων που διάβαζε. Τους βίους. Ο ίδιος κάτι ξυλόγλυπτα που είχε κάνει μόνος του, κάτι που είχε κάνει στο Σινά, κάτι που έστελνε, κάρτες που έστελνε για ευχές στο σπίτι. Η φωτογραφία που έστειλε από το Άγιο Όρος. Υπάρχει αυτή, δεν είναι, που έγραψε στη μητέρα του, Ναι, βέβαια. Αυτή υπάρχει που έγραψε στη μητέρα του και, και σε εσάς όλους, στους γονείς σας δηλαδή. Βεβαίως υπάρχει. Και μου είχε πει... που είχε κάνει, το κονοστάσι που είχε κάνει, ότι το κουτί από τον ασύρματο που είχε όταν ήταν φαντάρος, που ήταν ασυρματιστής. Μάλιστα. Φίλες και φίλοι, είμαστε εδώ στην εκπομπή Ορθόδοξες Διαδρομές, το διαδικτυακό ραδιόφωνο της Πεμπτουσίας. Έχουμε την χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε την ανιψιά του Αγίου Παϊσίου, την Αντωνία Εσνεπίδη. Κυρία Εσνεπίδη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι σας έλεγε ο πατέρας σας, ο αδερφός του Αγίου Παϊσίου, ο Ραφαήλ, και η μητέρα σας επίσης, για θαυμαστά γεγονότα, αν υπήρχαν στη ζωή του τότε του Αγίου Παϊσίου? Θυμάστε κάτι?
τότε δεν μπορώ να σας πω θαυμαστά γεγονότα που λέτε. Αλλά απλώς το μόνο που ξέρω ότι έκανε θαύματα. Που λέγανε μία γειτόνισσα π.χ. είχε αρρωστήσει το παιδί της, είχε πήγε στον Πάτερ Παΐσιο, το διάβασε μία ευχή, έγινε καλά. Άλλες στην Κόντσα, άλλοι άνθρωποι που είχαν κάποιο πρόβλημα πηγαίνανε και τους βοηθούσε. Σας τα έλεγαν αυτά, τα θυμάστε κι εσείς? Ναι, τα έλεγε ο πατέρας μου. Τα συζητούσαν. Μετά στις κουβέντες μεταξύ τους τα συζητούσαν. Μετά και με τους Τούρκους που μένανε στην Κόντσα είχε πάρα πολύ καλές επαφές και οι Τούρκοι τον αγαπούσαν και τον σεβόντουσαν. Πολλές φορές τον καλούσαν στο σπίτι τους να τους βοηθήσει άμα είχαν κάποιο πρόβλημα. Και τελείως τυχαία μια φορά ήμουν στο νοσοκομείο και καθόταν δίπλα μου ένας Τούρκος, ο Τσέτας συγκεκριμένα, ήταν Κορέας. Και μου λέει, ξέρεις Αντωνία, λέει, όταν ήταν τότε με τους αντάρτες κυνηγούσαν τους Ζέρβα, τους στρατιώτες, πώς να πούμε. Τους στρατιώτες και κυνηγούσαν και τον Πάτερ Παΐσιο, γιατί ο πατέρας μου και ο Χαράλαμπος, ο αδερφός, ήταν στο Ζέρβα, τον πιάσανε και αυτόν και κρυβόταν στο σπίτι μας, λέει. Εμείς τον φυλάξαμε αρκετό καιρό. Λέω, δεν το ξέρω αυτό το γεγονός, ναι, μου λέει. Δηλαδή και οι Τούρκοι είχαν καταλάβει την καλοσύνη του, την καρδιά του, την αγιοσύνη του. Την αγιοσύνη του και τον σεβότανε πάρα πολύ και τον αγαπούσανε. Και σου λέω, τον φυλάγαμε, λέει, στο σπίτι μας. Και πολλοί Τούρκοι έτσι τον καλούσαν στο σπίτι όταν είχαν κάποιο πρόβλημα. Θαυμαστά γεγονότα στη ζωή του, όταν ζούσε ο Άγιος. Όταν ζούσε, όταν ήταν στην Κόντσα. Ο οποίος, από ό,τι αντιλαμβανόμαστε και μαθαίνουμε και διαβάζουμε, κυρία Ζηνεπίδη, δεν κοιμόταν αρκετές ώρες την ημέρα, έτρωγε ελάχιστα και ήταν ένας αγώνας που έκανε ασκητικός. Και εκεί που ήταν στην Κόνιτσα, πριν πάει στο Αγίου Όρος. Ναι. Έτσι δεν είναι? Αφού και όταν είχε αρρωστήσει και έπρεπε να κάνει κάτι ενέσεις, αυτό το είχε πάει για να μην ενοχλεί και στο σπίτι που ήταν και πασαρία και μεγάλη οικογένεια και με μικρά παιδιά και εμείς που ήμασταν αυτό. Πήγαινε σε ένα άλλο σπίτι μερικές φορές και καθόταν εκεί για να έχει ησυχία, προσπαθούσε όσο το δυνατόν να αποκόβεται από τον κόσμο. Αυτό μου έκανε εντύπωση και όταν είχαμε πάει τότε στη Σουρωτή με τον πατέρα μου και είχα πάει και με τα παιδιά που εγώ περίμενα, εντάξει, να πάμε να τον δούμε. Εκεί θα μας... τέλος πάντων ο δρόμος θα ήταν ανοιχτός να προσκυνήσουμε, να τον δούμε σύντομα. Γιατί είχε πάρα πολύ κόσμο και εμείς περιμέναμε στη σειρά, στην ουρά. Και λέω, εντάξει, ενώ είχαν ειδοποιήσει και οι λόγους ότι είχε ο Ραφαήλ. Ο αδερφός του. Με τα παιδιά του. Δεν είπε να περάσουν. Δεν τους είπε να περάσουν. Μας άφησε και εμάς στη σειρά να περιμένουμε ώρες. Μάλιστα. Δεν έκανε διαχωρισμό στον κόσμο. Δεν έκανε διαχωρισμό καθόλου, όχι. Ούτε στον αδερφό του. Αυτό δεν μπορούσα να το καταλάβω τότε, πραγματικά. Τώρα το καταλαβαίνετε γιατί το έκανε? Τώρα το καταλαβαίνω. Από μεγαλώσω, τώρα το καταλαβαίνω. Αλλά τότε δεν μπορούσε να το καταλάβει αυτό το πράγμα. Πόσο ετών είσαστε τότε εσείς? Πόσο ετών είσαστε τότε? Εγώ όταν είχα πάει τότε ήμουν 35 χρονών. Ήταν λίγο πριν κοιμηθεί ο Άγιος? Ναι. Ήταν πριν πεθάνει? Είχα ξαναπάει μετά. Ναι. Πριν πεθάνει, τελευταία φορά είχα πάει με τα αγόρια. Έχω 4 παιδιά. Τότε είχα πάει με τα κορίτσια να πάρουν και αυτά την ευχή και μετά είχα πάει και με τα αγόρια. Τι σας είπε? Την τελευταία φορά που έχουμε πάει, είχα πάει με τα αγόρια και εκεί μου έκανε εντύπωση. Ο μικρός μου γιος, ο Ραφαήλ, ήταν πάρα πολύ ζωηρός. Και του λέω, αυτό και αυτό, ο Ραφαήλ είναι πολύ ζωηρός. Και μου λέει, τι θέλεις να είναι τα παιδιά, λέει, βλαμμένα? Όχι, λέω, Παναγιώτη, μου λέει. Αυτό εννοούσε βέβαια, μετά το κατάλαβα. Εμείς αλλιώς το λέμε. Αλλά βλαμμένος είναι κάποιος ο οποίος έχει πρόβλημα. Πώς ήταν η μορφή του, πώς ήταν ο θείος σας? Πολύ ήρεμη, παρόλο που ήταν 30 μέρες πριν και μισή είχαμε πάει. Ναι. Πάρα πολύ ήρεμος, δεν έδειχνε καθόλου ότι πονάει, κάνει ραν. Μας δέχτηκε, μας χάρηκε. Ενώ πονούσε, είχε καρκίνο, ήταν άρρωστος. Ναι, βέβαια. Μετά από 30 μέρες πέθανε. Το πρόσωπό του πώς ήταν? Δεν τίποτε, με πολύ χιούμορ μιλούσε. Ναι. Και αγάπη έτσι για την Κόνιτσα. Στο μοναστήρι στη Σουρωτή, έτσι. Ναι. Και ρωτούσε τι κάνει, πώς είναι στο στόμιο, το νοτάλο. Ρωτούσε, όταν πήγατε πριν πεθάνει, δεν ήταν ο Ραφαήλ ο πατέρας σας? Μαζί με τον πατέρα μου είχαμε πάει. Μαζί είχατε πάει? Μαζί με τον άντρα μου και τα δύο τα μικρά τελευταία. Και τι έλεγε, τι σας έλεγε, τι κουβέντες έλεγε, έδινε συμβουλές
Όχι, γενικά μας μιλούσαμε. Ναι. Γενικά. Ήθελε να μάθει πληροφορίες για την Κόντσα, τι γίνεται, πώς πάει με το αστόμιο. Εγώ βέβαια τότε ήθελα να ετοιμάσω μια εργασία, κάτι για τους μικρασιάτες, για τους χώρους της Καπαδοκίας, ασχολούμαι με την παράδοση και αυτά. Και έλεγα όταν θα πάω να τον ρωτήσω τίποτε να μου πει. Και ούτε καν ρώτησα τίποτε. Αλλά μου φαινόταν όταν συζητούσε μετά άλλο ότι μου έλυνε τις απορίες. Αυτό το διαφορετικό πνεύμα πραγματικά το αισθάνθηκα. Τι αισθανθήκατε ακριβώς? Δηλαδή σκεφτόμουν να τον ρωτήσω για κάτι δουλειές που ήθελα να κάνω ένα πρόγραμμα σχετικά με τους κρασιάτες, με τους παρασιώτες, με τους χορούς τους, με την παράδοσή τους. Και δεν ήξερα από πού να πιαστώ, από πού να αρχίσω. Και δεν τον ρώτησα τίποτε. Και μου φαινόταν εκεί, ενώ μιλούσαμε άλλα διάφορα, ότι λυνόταν όλες οι απορίες μου. Λες και συζητούσαμε αυτό το θέμα. Καταλάβαινε τι σκεφτόσαστε, έβλεπε τι σκεφτόσαστε. Ναι. Και όταν γύρισα μετά στην Κόντσα, αμέσως λύθηκαν όλα τα αυτά και βγήκε. Δηλαδή λύθηκαν όλα τα προβλήματα και οι απορίες μου και έγινε η δουλειά μου όπως ήθελα και πολύ καλά μπορώ να πω. Και οι κοντσιώτες μετά είχαν ευχαριστηθεί πρώτη φορά που είχαμε βγάλει και χώρους της Καπαδοκίας και είχαν συγκινηθεί πάρα πολύ. Άρα θυμάστε και τις τελευταίες στιγμές που πήγατε εκεί στο νοσοκομείο, 30 μέρες πριν φύγει από τη ζωή. Όχι, ήταν στο νοσοκομείο στη Σουρωτή, όταν πήγατε. Θυμάστε και τη μετά μορφή. Τελευταία είχε πάει ο πατέρας μου, η μάνα μου και η Χριστίνα και ο Λουκάς τελευταία, μία εβδομάδα πριν. Για τους ειδοποίησαν ότι δεν είναι καλά, να πάνε να τον δούνε. Μου είχε πει η μητέρα σας ότι έλαμπε το πρόσωπό του. Ναι, έτσι, μπράβο. Αυτό μας έλεγε και πάνω. Και μου έλαμπε το πρόσωπό του, λέει, και δεν φαινόταν καν ότι θα φεύγε. Εντάξει, είναι μορφές αυτές που δεν μπορούμε να τις ελάβουμε εμείς. Ο πατέρας σας, η μητέρα σας δεν πρόλαβαν την αγιοποίηση και η θεία σας επίσης, η Χριστίνα. Η μάνα μου μόνο. Η μητέρα σας μόνο πρόλαβε. Ο πατέρας σας, ο Ραφαήλ, δεν πρόλαβε την αγιοποίηση. Όχι, ούτε ο πατέρας μου ούτε η Χριστίνα. Και έλεγε Χριστίνα, θα γιάσε, λέει, εσείς θα τα ζήσετε αυτά τα γεγονότα. Εγώ δυστυχώς δεν θα τα ζήσω, λέει, αλλά θα τα ζήσετε όλα αυτά τα γεγονότα. Και έλεγε πώς, και για το σπίτι, πώς να το φροντίζουμε, να το κάνουμε, γιατί θα έρχεται κόσμος να είναι επισκέψιμο, να κάνει να ράνει. Το έλεγε η αδερφή του, η Χριστίνα, έτσι. Πώς να το φτιάξουμε, να το φροντίζουμε, να είναι ανοιχτό στον κόσμο, το έλεγε. Εσάς, λέει, σας αφήνω αυτή την παρακαταθήκη να το φροντίζετε και να ανοίγετε το σπίτι για τον κόσμο. Το είχε καταλάβει ότι θα αγιοποιηθεί, έτσι. Ο πατέρας σας το είχε όχι παράπονο ότι δεν θα προλάβει την αγιοποίησή του? Δεν ξέρω τώρα, γιατί ο πατέρας μου στα τελευταία του μετά είχε πρόβλημα. Ναι, και δεν ξέρω πώς το νιώθει και αυτός. Αλλά η μητέρα σας, από ό,τι θυμάμαι, δοξολογούσε το Θεό που αξιώθηκε να προλάβει την αγιοποίηση. Και εντωμεταξύ τότε ήταν που είχαμε χάσει τον πατέρα μου 15 μέρες πριν και μετά έγινε η αγιοποίηση. 15 μέρες μετά το θάνατο του αδερφού του Ραφαήλ. Ναι, και γιατί έλεγαν κιόλα, ερχόταν από το Άγιον Όρος και πολλοί ρωτούσαν πώς είναι η κατάσταση με τον πατέρα μου, πώς είναι η υγεία του. Γιατί λέγανε, δεν ξέρω αν ισχύει αυτό, αλλά αυτό λέγανε πρέπει να πεθάνει και ο τελευταίος από συγγενής του, πρώτο βαθμό, ναι. Ναι, και μετά να γίνει αγιοποίηση. Και τελικά κάπως έτσι έγινε, γιατί μετά από 15 μέρες, 20 αν θυμάμαι καλά, όπου χάθηκε ο πατέρας μου, έγινε η αγιοποίηση. Και έτσι είχαμε μια χαρμολύπη. Είχατε τη στενοχώρια που έφυγε ο πατέρας σας. Αλλά και τη χαρά πάλι που. Παράλληλα είχατε και τη χαρά για την αγιοποίηση. Ναι, περιγράψτε μου λίγο όταν έγινε η αγιοποίηση. Πώς ήταν στο σπίτι, τα συναισθήματά σας? Έτυχε να είμαι εκείνη την ημέρα να ανέβαινα πάνω στην Κόντσα και ήταν πάρα πολύ συγκινητικό. Και μάλιστα θυμάμαι εκείνη την ημέρα κάνανε στον Άγιο Κοσμά κάνανε ένα κύκλο που κάνανε οι κυρίες. Και το συνηθίζουν αυτό κάθε εβδομάδα να κάνουν ένα κύκλο θρησκευτικό, έτσι, μια θρησκευτική σύναξη. Και τότε που έγινε η αγιοποίηση, έρχεται ο πατήρ Ιωήλ, που ήταν τότε θυμαντρίτης εκεί, με τον κόσμο, επάνω να ψέλνουν στην ανηφόρα στον δρόμο. Ανοίξαμε το σπίτι, κάνανε μια έτσι παράκληση, φοβερά πράγματα, δηλαδή συγκινητικά, και τώρα το περιγράφετε. Ναι. Γέμισε το σπίτι όλο με κόσμο, ψέλνανε, κάναν. Τι να πω, δηλαδή ήταν κάτι το ξεχωριστό. Η μητέρα σας?
η μητέρα μου, όλοι κλαίγαμε. Κλαίγατε. Τη χαρά μας. Ναι. Τη χαρά. Ήταν στιγμές δύσκολα να τις περιγράψει κανείς. Όλη η γειτονιά μαζευτήκαμε και όλη η γειτονιά. Εντάξει, δεν είναι λίγο πράγμα. Να αγιοποιείτε ένα συγγενής, ο θείος σας, ας πούμε, έτσι. Ο θείος, ο γείτονας, ο κονιτσιώτης, δηλαδή για όλο τον κόσμο. Δεν ήταν μόνο για μας, για όλο τον κόσμο. Τι σας λέει ο κόσμος τώρα εκεί όταν πηγαίνετε στην Κόνιτσα, αλλά και γενικά όταν το μαθαίνουν? Εσείς είσαστε περήφανοι, δεν το συζητάμε και καμαρώνετε. Κοιτάξτε να σας πω. Από τη μια καμαρώνουμε και χαιρόμαστε, από την άλλη έχουμε και ένα βάρος ευθύνης με το όνομα που κουβαλάμε. Γιατί δεν είναι λίγο πράγμα τώρα έτσι να είσαι ανιψιά του Αγίου. Πρέπει να προσέχουμε κι εμείς πάρα πολύ τη συμπεριφορά μας. Και η ζωή του καθενός, ναι. Ναι, ακόμη περισσότερο, γιατί σου λένε κοίτα η ανιψιά. Κάνει και ανιψιά, έτσι κάνει. Είναι δύσκολο. Είναι η παρακαταθήκη μεγάλη από τον Άγιο. Μεγάλη παρακαταθήκη, αλλά τουλάχιστον λέω να μην το προσβάλλουμε το όνομα, αυτό να προσέχουμε. Τα παιδιά σας τι λένε για τον Άγιο Παΐσιο? Τι λένε, βέβαια και αυτά αισθάνονται μεγάλη έτσι, χαρά και τέτοιο. Εγώ αυτό λέω στα παιδιά μου, οτιδήποτε να συμβαίνει, να ξέρετε ότι έχετε τον Πάτερ Παΐσιο δίπλα σας, να σας φυλάει. Και ό,τι θέλετε να το λέτε σε αυτόν και θα σας ακούσει. Και θα ακούει. Να τον έχετε στήριγμα και φύλακα αγγελός σας. Αυτό λέω και στον εαυτό μου, αυτό λέω και στα παιδιά μου. Το έχετε δει αυτό εσείς όταν το ζητάτε? Και αυτό έλεγε πάντοτε, να έχουμε το Θεό κοντά μας. Το έχετε διαπιστώσει αυτό, κυρία Σνεπίδη? Δηλαδή έχουν έρθει δύσκολες στιγμές που να τον έχετε ζητήσει? Τώρα, το μόνο που μας σημαίνει να έχουμε εμπιστοσύνη στο Θεό, να πάνε όλα καλά. Υπήρχαν δύσκολες στιγμές, κυρία Σνεπίδη, που να ζητήσετε τη βοήθειά του και να φανερώθηκε ο Άγιος Παΐσιος, ο θείος σας? Αν δεν δίνω τώρα, δεν υπήρχαν δύσκολες στιγμές στον καθένα μας και σε μένα προσωπικά βέβαια υπήρχαν. Του ζητήσατε τη βοήθειά του? Πάρα πολλές φορές και πάντοτε ζητάω. Και πάντοτε ζητάω τη βοήθειά του. Αλίμονο. Και πάντοτε μου στέκεται δίπλα μου. Θυμάμαι μια φορά που πήγαινα σε ένα βαρύ χειρουργείο και εκεί που πηγαίνω με το φορείο αισθάνθηκα, προσευχόμουν, άντε λέω να πάνε όλα καλά, και αισθάνθηκα τη σκιά του δίπλα στο φορείο με τον αρμοδιοφορέα που με μετέφερε στο χειρουργείο. Το αισθάνθηκα, ερχόταν και αυτός από κοντά μου, έτσι, έχω την εικόνα αυτή. Πότε είναι αυτό το χειρουργείο? Έχει αρκετά χρόνια τώρα. Στην Αθήνα? Αθήνα, ναι. Αλλά το θυμάμαι αυτό το πράγμα και όταν πήγαν στο χειρουργείο ήταν όλα, λες και δεν πήγαινε κάπου αλλού, το όχι στο χειρουργείο. Δηλαδή, πάντα αλίμονο, αν δεν μας φυλάει, λέω, και πολλές φορές λέω, τι θα παθαίναμε τώρα, τι θα παθαίναμε στην άλλη κατάσταση. Ήταν δύσκολο το χειρουργείο αυτό? Ήταν... Αρκετά. Και πήγαν όλα καλά, Δόξα τω Θεώ, όλα καλά. Και σε πάρα πολλές περιπτώσεις, η ατύχημα με το αυτοκίνητο, το ένα ή το άλλο. Δηλαδή, λέω, από θαύμα ζούμε, λέω. Ο κόσμος εκεί σας μιλάει όταν πηγαίνετε στην Κόνιτσα, έτσι έρχεται να σας πλησιάσει? Το θέμα είναι αυτό που νομίζουν ότι κι εμείς είμαστε... Ότι είσαστε κοντά ως Άγιοι και εσείς, τι μοιάζετε? Αυτό είναι το ωραίο. Σας έχουν πει δηλαδή ότι κι εσείς είστε Άγιοι? Όχι ότι είμαστε Άγιοι, αλίμονο, αλλά τι σας λένε? Μας βλέπουμε κάποιο έτσι συμβασμό με κάτι. Έρχονται καμιά φορά άλλοι να φιλήσουν το χέρι και λέω, εγώ όνομα του Θεού, λέω, ή πηγαίνουν σε καμία υπηρεσία, Σνεπίδο, κάτι τέτοια πράγματα. Αυτό είναι πολύ ωραίο όμως, έτσι δεν είναι? Πάρα πολύ όμορφο. Δεν πάει να είναι. Είναι ωραίο, καλό, πολύ ωραίο. Το θέμα είναι ότι δεν ανταποκρίνονται. Δηλαδή εμείς. Άρα εσείς λέτε ότι δεν είστε άξιοι, αυτό εννοείται? Κάπως είμαστε λιγάκι, καμαρώνουμε. Δεν ξέρω τι να πω. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος πιστεύατε εσείς, έλεγαν οι δικοί σας, ότι είναι ένας Άγιος άνθρωπος όταν ζούσε? Σας τα έχουν πει αυτά, σας τα έχουν διηγηθεί? Ναι, το λέγανε, δηλαδή ξεχώριζε. Το έλεγε δηλαδή η θεία σας η Χριστίνα ότι αυτός κάποια στιγμή θα γίνει Άγιος? Έλεγε θα γιάσει. Το έλεγε η Χριστίνα. Το έλεγε έτσι? Ναι. Το έλεγε.
Οι γονείς του, ο παππούς και η γιαγιά, τι άνθρωποι ήταν, κυρία Σνεπίδη? Τον παππού θυμάμαι πιο πολύ, η γιαγιά, γιατί ήμασταν μικρά όταν χάθηκε η γιαγιά. Ο παππούς, από τον λίγα, ήταν πάρα πολύ δραστήριος, πολύ εργατικός, το όποιον το χέρι. Εγώ τον θυμάμαι μικρή όταν καθόταν πλέον στο σπίτι και ανήμπορος. Ο πατέρας του Αγίου Παϊσίου, ο πατέρας του πατέρα σας. Καθόταν σε ένα καρεκλάκι εκεί πέρα, έβγαινε στον μπαλκόνι στον ήλιο και είχε μία μυγοσκοτόστρα και χτυπούσε τις μύγες. Και το λέει ο πατέρας Παΐσιος, πρώτα χτυπούσε τους τσέτες, τώρα χτυπάει τις μύγες. Πώς ετών κοιμήθηκε ο παππούς? Δεν θυμάμαι ακριβώς. Μεγάλος στην ηλικία, Μεγάλος, ήταν και η γιαγιά μεγάλη στην ηλικία, ναι. Αλλά ήταν και αυτοί ευλαβείς άνθρωποι, έτσι, και η γιαγιά σας? Πολύ, πολύ ευλαβείς. Και η γιαγιά ήταν συγγενής με τον Άγιο Αρσένιο. Ήταν συγγενής με τον Άγιο Αρσένιο. Ναι. Γιαγιά. Δηλαδή πιστεύω και όλοι οι κονισιώτες, όλοι οι παρασιώτες που είχαν έρθει είχαν ένα σεβασμό, αυτό. Ήταν άνθρωποι εργατικοί πάρα πολύ. Βέβαια η ανάγκη τους έκανε για να επιβιώσουν. Σωστά. Γιατί δεν είχαν τίποτε. Μα από την πατρίδα, στην πατρίδα ερχόντουσαν με κοιμήλια, κυρίως εικόνες και λείψαν Αγίων. Άφηναν τα υπάρχοντά τους και αυτό που ήθελαν να έχουν μαζί τους ήταν τα λείψανα των Αγίων και εικόνες. Βέβαια. Τίποτε. Μεγάλος σεβασμός και εκεί στα Πάρθα ήταν πολύ ευκατάστατοι άνθρωποι, από ό,τι έλεγε και ο πατέρας μου. Έφορος ο τόπος, και εγώ που είχα πάει παλιά πραγματικά ήταν τόπος πολύ έφορος. Αλλά βέβαια εκεί έχουν πάει τώρα Τούρκοι Αγρίκοι, μπορώ να πω, τα έχουν καταστρέψει όλα. Αντί να πάνε ένα βήμα μπροστά, πήγανε 10 πίσω. Είχε φτιάξει και μου είχε πει η μητέρα σας τα κρεβατάκια των παιδιών, τα δικά σας, ο Άγιος Παΐσιος? Ναι. Είναι αλήθεια? Όλα αυτός τα έκανε. Όλα τα έκανε. Υπάρχει κάποιο, έχετε κρατήσει ή δεν θυμάστε να υπάρχει? Ο κρεβατάκι όχι, έχει μείνει ένα μαγκάλι τώρα. Ένα μαγκάλι. Και κάτι άλλα έτσι πράγματα που είχε κάνει. Ένα γουδί για το νοικοκυριό, κάτι άλλα ξύλινα αντικείμενα. Τα παιδιά πάντως και τα δικά σας είναι στο ίδιο μήκος κύματος, έτσι, περήφανοι και καμαρών για τον Άγιο Παΐσιο, έτσι δεν είναι? Όλος ο κόσμος, φανταστείτε κι εσείς. Όλοι καμαρώνουμε και όλοι πρέπει όχι μόνο να καμαρώνουμε, αλλά να παίρνουμε διδάγματα από τον Άγιο Παΐσιο, από τα βιώματα. Ναι. Να μην μένουμε δηλαδή στο... Μάλιστα. Άντε τι ωραία που μας τα άδεια και έκανε και έρανε. Να μιμηθούμε και λίγο τον Άγιο, έτσι, στη ζωή του, όσο μπορούμε. Αυτό είναι το... Πώς το καταφέρουμε είναι άλλο πράγμα. Είναι άλλο θέμα. Αλλά ας το παλεύουμε τουλάχιστον. Κυρία Σνεπίδη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την σημερινή συνέντευξη στις Ορθόδοξες Διαδρομές. Να είστε καλά, μεγάλη τιμή για την εκπομπή μας και θα τα πούμε και πάλι σε μια άλλη εκπομπή. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ, γεια. Να είστε καλά, γεια σας. Γεια. Ακούσατε την εκπομπή Ορθόδοξες Διαδρομές στο διαδικτυακό ραδιόφωνο της Πεμπτουσίας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα. Ακύρατε κόρη, η απειράντρος τεκούσα.